Για τον λόγο, διερευνώνται διαφορετικά θρεπτικά συστατικά για τη δυνατότητα βελτίωσης των αθλητικών επιδόσεων. Η πρωτεΐνη αποτελεί ίσως και το σημαντικότερο θρεπτικό συστατικό για τον αθλητή και η συνιστόμενη πρόσληψη είναι 1,216 kg, ανάλογα με το αν η άσκηση εστιάζει σε ένταση ή αντοχή. Επιπλέον, ο χρόνος γεύματος αλλά και η ποιότητα της πρωτεΐνης παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην ποσότητα της πρωτεΐνης που τελικά απορροφά το σώμα, γεγονός που μπορεί να επηρεάσει το πώς δημιουργείται αλλά και αναδομείται η μυϊκή μάζα μετά την άσκηση, η οποία είναι επίσης γνωστή ως άλυπη μάζα σώματος. Είναι γεγονός πως οι αθλητές λόγω των μεγάλων ποσοτήτων πρωτεϊνών που χρειάζονται πρέπει να εστιάζουν στην κατανάλωση επίπαχης πρωτεΐνης, που δεν θα τους επιβαρύνει με επιπλέον θερμίδες και λιπαρά. Μια από τις καταλληλότερες πηγές πρωτεΐνης για έναν αθλητή είναι το κοτόπουλο. Το κοτόπουλο περιέχει υψηλής διατροφικής αξίας, πλήρη σε αμινοξέα πρωτεΐνη, ταχύτατα απορροφήσιμη από τον οργανισμό και χαμηλή ποσότητα λιπαρών και θερμίδων σε σχέση με τα υπόλοιπα κρέατα. Μια μερίδα στήθος κοτόπουλο, 100 γραμμάρια, περιέχει μόνο 4 γραμμάρια λίπος και 31 γραμμάρια πρωτεΐνης. Ποιο κοτόπουλο όμως να προτιμάτε? Το καλύτερο μέρος του κοτόπουλου για τις ανάγκες ενός αθλητή είναι το στήθος. Οι αθλητές όπως και όλοι μας έχουμε ανάγκη από ένα κοτόπουλο άριστης ποιότητας και πάνω από όλα νόστιμο. Η ιδανική επιλογή αποτελεί το κοτόπουλο που είναι πιστοποιημένο για 100% φυτική διατροφή, βασισμένη στο καλαμπόκι στην οποία προστίθεται αγνό ελαιόλαδο. Το κρέας του συγκεκριμένου κοτόπουλου έχει μοναδική γεύση χάρη στον συνδυασμό ελαιολάδου και καλαμποκιού στη διατροφή του. Το ελαιόλαδο, πέρα από τη διαφοροποίηση στη γεύση, προσφέρει ένα κρέας ζουμερό και ταυτόχρονα πλούσιο σε σελήνιο. Το σελήνιο είναι ένα θεμελιώδους σημασίας ιχνοστοιχείο για την υγεία του ανθρώπου, γνωστό για τις αντιοξειδωτικές του ιδιότητες, αλλά και τις ευεργετικές του ιδιότητες στη καλή λειτουργία του θηρεοειδούς αδένα. Συνεπώς, ένα κοτόπουλο που τρέφεται αποκλειστικά με φυτικές τροφές, βασισμένες στο καλαμπόκι και ελαιόλαδο, χάρη στα οποία συμβάλλει, εκτός από τη θρεπτική αξία που προσφέρει και στη θωράκιση του οργανισμού, ειδικά όταν όλα αυτά συνδυάζονται με μια ασύγκριτη γεύση, δεν μπορεί παρά να αποτελεί ιδανική επιλογή για την αυστηρή και απαιτητική διατροφή ενός αθλητή.